καλώς ορίσατε στο κανάλι μας. Εγώ είμαι ο Ντίμα. Και εγώ είμαι ο Μάριος. Και μαζί είμαστε Ντιμάριος. Και αυτό είναι το κανάλι μας. Σήμερα έχουμε διαφορετικά γλύκα από τους φίλους μας από τη Βουλγαρία. Έχουμε διαφορετικά από σοκολάτες, κέικ, αναψυκτικά, μπισκότα, πατατάκια και άλλα διαφορετικά πράγματα. Και θα έλεγα, να το δοκιμάσουμε και να δούμε πώς είναι οι γεύσεις. Εγώ προσωπικά έχω φάει κανένα 2-3 σοκολάτες από εκεί, αλλά όχι από αυτές που βλέπω τώρα μπροστά μου. Έτσι. Τα ίδια. Τα πιο πολλά τα έχω δοκιμάσει τώρα σπάνια, όχι κάθε μέρα τώρα πες, αλλά βλέπω κάποια από αυτά τα έχω δοκιμάσει ήδη και κάποια που δεν έχω δοκιμάσει. Αυτό το έχεις δοκιμάσει? Αυτό εδώ πέρα, ναι, το έχω δοκιμάσει. Για αυτό εδώ πέρα. Αυτό είναι. Ναι, αυτό το ξέρω κι εγώ. Δεν το έχω δοκιμάσει ακόμα. Αυτό λέγεται Super Peanut. Μοιάζει σαν Twix. A few moments later. Ποιο θα ήθελες να δοκιμάσουμε να ξεκινήσουμε? Εγώ θα έλεγα αυτά τα μικρά, γιατί τα βλέπω όλη την ώρα εδώ πέρα, τα έχω μπροστά στο μάτι. No. Λέγονται Eti Puff. Eti Puff λέγονται. Για πες. Θα σας έλεγα τι έχει μέσα, αλλά πρώτον είναι πάρα πολύ μικρά τα γράμματα. Θα σας τα βάλω εδώ πέρα κάτω φωτογραφία να τα δείτε. Μπορεί εσείς να ξέρετε τι είναι. Για μένα φαίνονται απλώς σαν. Τι θα πω, μικρά. Και καταρχήν είναι στα βουλγαρικά, άμα βλέπεις. Είναι. Εγώ τα βλέπω. Εντάξει. Ναι, στα βουλγάρικα, ναι, όλα βουλγάρικα, ρώσικα τέλος πάντων, είναι πολλές διαφορετικές γλώσσες, αλλά είναι τόσο μικρά γραμμένα και εγώ δεν τα καταλαβαίνω. Θες και εσύ ένα? Όχι, εγώ το έχω δοκιμάσει αυτό. Α, το έχεις δοκιμάσει αυτό κιόλας? Ναι, με το έχεις αφήσει την τελευταία φορά και το. Οκ, ωραία. Λοιπόν, παιδιά, σε αυτή τη θέση θα ήθελα να ευχαριστήσω το Mini Market στο Χρυσοχώρι του νομού του Νέστου, που μας προμήθεψε για τα προϊόντα που δοκιμάσαμε σήμερα με μένα και το φίλο μου τον Μάριο. Τη διεύθυνση για το μαγαζί θα το βρείτε εδώ πέρα. Αξίζει να πάτε καμία ματιά να κοιτάξετε. Σας εύχομαι καλή διασκέδαση. Δεν είναι και πολύ μεγάλο, παιδιά. Αν δεν αφοραστείτε. Είναι. Πολύ γλυκό. Τελικά είναι. Είναι marshmallow με ένα μπισκότο από κάτω και πάνω έχει αυτά τα στρας, πώς τα λένε αυτό πέρα, Κάτι τέτοιο, ναι. Σαν ζάχαρη είναι, αλλά. Ναι, αλλά είναι πάρα πολύ γλυκό. Δηλαδή, άμα έχεις ζάχαρο, με αυτό πεθαίνεις. Έχεις. Σου λέει το αίμα σου πόσο ζάχαρη έχεις. Γάμισέτα είναι πολύ. Να μιλάει το αίμα. Είναι πολύ. Γάμισέτα, φίλε, είναι πάρα πολύ γλυκό. Λοιπόν, παιδιά, όποιος σας αρέσουν τα γλυκά extreme, αυτό εδώ σίγουρο. Eti Puff. Eti Puff λέγεται. Ωραία, το αφήνουμε στην άκρη. Μα το Θεό σου λέω, τα έχω σε χαθεί, και όπως εσύ, γιατί το ακούς όλη την ώρα από τα παιδιά σου. Ναι. Είναι η Ντούμπαϊ σοκολάτα. Δεν μπορώ άλλο να το ακούω. Ντούμπαϊ και Ντούμπαϊ. Έχουμε και εδώ ακόμα μία Ντούμπαϊ. Είναι το ίδιο αυτό? Είναι. Όχι. Όχι. Αυτό είναι με μπισκότο. Για να δω λίγο. Αυτό, παιδιά, Ντούμπαϊ σοκολάτα, ρόζο μπιάνκο, είναι στυλ σοκοφρέτα. Και εδώ πέρα έχουμε ένα Ντούμπαϊ και αυτό. Ντούμπαϊ. Με νούγκατ. Ναι, και αυτό είναι όμως απλώς σαν σνίκας. Δηλαδή, σχέδιο σνίκας πάνω. Ναι, ποιο θα τα δύο? Αυτό με το μπισκότο, άσο καλύτερα. Αυτό. Άσο καλύτερα. Θα δοκιμάσουμε αυτό μαζί. Προσωπικά να σου πω την αλήθεια, δεν μ' αρέσει καθόλου Ντούμπαϊ. Από Ντούμπαϊ καθόλου? Ναι, καθόλου. Αυτό είναι για σένα, είναι δικό σου. Να σου πω τώρα. Νιώστο και να μου πεις, πες μας τη γνώμη σου απλώς. Θα σου πω όμως την αλήθεια. Δεν έχω φάει ποτέ Ντούμπαϊ. Σοκολάτα. Είναι η πρώτη φορά μου. Όποιος ξέρει από τι φτιάχνεται η Dubai Chocolate, η σοκολάτα γενικά, γράψτε το τώρα στα σχόλια να μάθουμε. Εγώ προσωπικά νομίζω ξέρω είναι από φιστίκι, αλλά τι ακριβώς είναι δεν ξέρω. Όπως Γι' αυτό στα σχόλια, παιδιά, γράψτε από τι φτιάχνεται η Dubai Chocolate. Όπως βλέπω, καραμέλα έχει μέσα. Ναι. Όπως η Dubai σοκολάτα
έχει μέσα το φιστίκι. Να, κανονικά. Γράφει κοκοτσέτ, ξέρω, Όχι. νούγκατ, με καραμέλ μπαρ, δηλαδή μπαρ είναι πάνω καραμέλα, with pistachio, δηλαδή πιστάτσια, φιστίκι, τι είναι το πιστάτσιο, Φιστίκι. φιστίκι, ναι. Και μετά γράφει flour and peanut. Okay. Peanuts. Το πράσινο τι είναι, βαζάμπι. Είναι το φιστίκι. Το φιστίκι, πιστάτσια. Okay. Το έχουν δώσει το χρώμα. Ωραία. Σε συμφωνώ με όλα που είπες. Ναι. Και στην αρχή που είπες, ήθελα να σου πω μόνο ότι το κόκο είναι η γαρέλα μεγάλη που έχει το χυμό μέσα, ρε, που πέφτει από τα δέντρα. Ναι. Ναι, αυτό, δεν πρες. Τι άλλο θέλω Το να σου κόκκος. πω. Ναι, Ναι, το κόκκος μας, ναι. ναι. Τι που είχαμε πάρει να μην ζεσταθούν τώρα, να μην πάνε χυμένα. Αυτό το έχω δοκιμάσει, δεν το έχω... Και εγώ αυτό θα σε έλεγα τώρα, ας να πιούμε κάτι, Ναι. γιατί έχω 2 σοκολάτες, φίλε, ο στόμας μου είναι ψιλοστεγνός, Ναι. έτσι. Γι' αυτό θα ανοίξουμε εδώ πέρα ένα από τα ποτά. Queens. Πώς είναι γι' αυτό, ρε. Queens. Περίμενε, εσύ τι γεύση έχεις? Εγώ έχω... Ναι, ρε. Ωραία. Λοιπόν, Κοιτάξτε, γράφει στα βουλγαρικά κάτι απάνω και δεν ξέρω τι γράφει. κοίτα, Και με ρωτάει τι λέει. εγώ αυτό δεν ξέρω να το διαβάζω, έτσι. Αλλά ξέρω μόνο από τη φωτογραφία εδώ πέρα που έχει μία μάγκο, θα γράφει εδώ πέρα μάγκο. Αλλά αν το διαβάσω γράμματα, γράφει μιάγο. Εδώ λέει μέντα. Λες τσιγάρα θα έχει μέσα, δεν ξέρω. Μεν. Πρώτο θα να δω. Μέντα. Μέντα. Μέντα, δεν ξέρω. Τέλος πάντων. Ναι, κοίτα, έχω μάγκο με μέντα. Γιατί εσύ τι έχεις πάνω? Σταφύλι μέντα. Ή είναι στα φιλία, μπορεί να είναι. Εγώ θα έλεγα κιόλας blueberry. Ή blueberry. Κάτι τέτοιο. Ναι. Το προσπαθείς να το ανοίξεις και δεν ανοίγει. Φαντάσου. Αυτό ισχύει. Wow. Wow. Κάτσε να δω. 20 minutes later. Πίνετε. Το δικό μου μήλο, ξινό μήλο, δεν είναι και τόσο ξινό, αλλά έχει πιο πολύ... Δοκίμασα με θες. Έχει πιο πολύ έτσι, η γεύση είναι πιο γλυκιά από... πιο γλυκό, αντί από Είναι ξινό. ξινό μήλο. Πράσινο ξινό μήλο. Ναι, αλλά είναι πολύ ζάχαρη έχει μέσα, δεν το έχεις καταλάβει. Ναι, έχει ζάχαρη. Ισχύει. Και είναι, δεν ξέρω... Ναι. Και εγώ, επειδή δεν μπορώ να σας πω εδώ πέρα τι ακριβώς έχει μέσα, τέλος πάντων, τα γράφει δυστυχώς όλα στα βουλγάρικα, δεν μπορώ να σας πω τι ακριβώς είναι. Αλλά είναι μάγκο με μέντα. Τόσο βλέπω και τόσο... Άφησέ τα έξω. Και τόσο... Ό,τι δεν πληρώνει νίκιο. Ό,τι δεν πληρώνει νίκιο πρέπει να βγει. Λογικό. Αλλά ωραίο. Λοιπόν. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τα subscribe που μας δώσατε, για τα likes που μας αφήσατε. Αλλά τώρα πρέπει να σας πούμε ότι φτάσαμε στην ώρα μας, τελειώνει το βίντεο και θα ήθελα να σας παραδώσω τώρα ξανά στο Ντίμα. Τι έχεις να πεις? Αυτά, φίλε, μ' άρεσε πολύ ωραία η παρέα σου πάλι, όπως πάντα. Μ' αρέσει πάντα η παρέα. Ευχαριστώ, παιδιά, που κρατηθήκατε μέχρι το τέλος του βίντεο μας και ήσασταν μαζί μας παρέα εδώ πέρα που κάναμε πάλι το επόμενο μας βίντεο. Κάντε τώρα subscribe και like αυτό το βίντεο για να μην χάσετε το επόμενο επεισόδιο. Και τα λέμε την επόμενη φορά.